Γεια σου Αλέξανδρε, τι κάνεις? Λοιπόν, αυτό το βίντεο το κάνω για να σου δείξω πώς φτιάχνουν τις μπάρες. Έτσι είναι πάρα πολύ απλές οι μπάρες και αν θέλεις, Θέο, θες να έρθεις μαζί μου να το κάνουμε παρέα? Όχι? Ωραία, δεν πειράζει. Το λοιπόν, είναι πάρα πολύ απλά. Το πρώτο πράγμα που κάνω είναι θα πάρω μία κουβερτούρα, έτσι, γάλακτος, ήων, για μαγειρική. Τώρα εγώ μπορώ να βάλω ολόκληρη ή μισή, ανάλογα πόσο σοκολατένιο θέλεις να γίνει. Και σε αυτή τη φάση αυτό που κάνω είναι θα κόψω την κουβερτούρα μου στα τετραγωνάκια της, ωραία, έτσι. Οκ. Εδώ. Οκ. Θα βάλω περίπου 3/4 κουβερτούρα. Οκ. Τώρα αυτό είναι 200 γραμμάρια, περίπου στα 150 γραμμάρια κουβερτούρα βάζω. Έτσι βλέπεις πως είναι. Τώρα, πάνω σε αυτό το μείγμα, έτσι θα πάρω λίγο μέλι. Άραγε. Ή μπορώ να βάλω μέλι, ή μπορώ να βάλω ακάβια ή στέβια, οτιδήποτε θέλεις. Εγώ τώρα θα χρησιμοποιήσω το μέλι και θα βάλω το μέλι πάνω από τη σοκολάτα, γιατί όλο αυτό το μείγμα εμείς θα το ζεστάνουμε. Okay. Άρα γιατί κάνω, θα πάρω τώρα το μέλι μου εδώ, όπως βλέπεις, θα βάλω μία γεμάτη κουταλιά και θα κάνω 2 κουταλιές, έτσι, μέλι. Γιατί δεν θέλουμε να βάλουμε ζάχαρη, κατάλαβες. Θέλουμε να έχουμε κάτι πιο τακά. Λοιπόν, εδώ, για να μην πάει χαμένο. Ωραία. Τώρα, εφόσον βάλαμε το μέλι μας, θα βάλουμε τώρα και το εξής. Θα βάλουμε και χυμό από 2 πορτοκάλια. Εδώ. Okay. Πάμε το λοιπόν να το κάνουμε και γι' αυτό θα χρειαστώ το μαραφέτι αυτό που κάνουμε το χυμό. Άραγε. Βάζουμε εδώ αυτό. Πάρω το μικρούλι. Και αυτό την ίδια δουλειά θα κάνει. Βάζω το μικρούλι εδώ. Κάπως έτσι. Θα πάμε να κόψουμε τα 2 μας τα πορτοκάλια. Ωραία. Και τα στίβω. Ωραία, ένα. Πάμε και το δεύτερο μισό. Οκ, εκεί. Πάμε να κόψουμε και το δεύτερο. Αλλά πριν το κόψω το δεύτερο το πορτοκάλι, κοίταξε τι μαγιά θα κάνω. Θα πάρω και θα ξύσω μέσα σε ένα μπολάκι που θα ρίξω μετά όλα τα στερεά. Θα ξύσω λίγο πορτοκάλι. Τη φλούδα του. Ίσα ίσα να βγει. Και αυτό μπορεί να το κάνεις με 1 ή με 2 πώς το λένε, πορτοκάλια. Εντάξει. Θα σου είναι πιο εύκολα να το ξύσεις πρώτα και μετά το στύψεις. Ορίστε. Αυτό είναι το πρώτο. Τώρα πάμε να ξύσουμε και το δεύτερο. Εδώ. Εκεί. Ξέρεις Θέο, ο Αλέξανδρος μου το ζήτησε να του το δείξω, τη συνταγή. Και μπορούμε να το κάνουμε και μαζί, Θέο. Dobre, ok.
Άραγε τώρα μπορώ να κόψω και το δεύτερο πορτοκάλι μου, εδώ, έτσι, και να στύψω και το δεύτερο. Εκεί. Κάτσε να το βάλω εδώ αυτό. Ωραία. Βλέπεις το λοιπόν ότι έχω στύψει 2 πορτοκάλια. Ωραία. Ορίστε. Εδώ. Βάλτε και αυτά μέσα. Καλά είναι. Ωραία. Και αυτά τώρα για να αναμειχθούν όλα μαζί ή θα τα κάνω μπεν μαρί ή θα τα βάλω λίγο στο φούρνο. Εγώ θα τα βάλω λίγο στο φούρνο ώστε να λιώσει η σοκολάτα. Γιατί τη θέλουμε υγρή τη σοκολάτα, κατάλαβες? Λοιπόν, ο καλός ο μάγειρας πάντα καθαρίζει, να ξέρεις, από πίσω του. Λοιπόν, ωραία. Τώρα πάμε να φτιάξουμε τα στερεά. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Θα πάρουμε βρώμη, okay, και τη βρώμη θα τη χτυπήσω στο μίξερ, στο multi, όπως θες πες το. Για ποιο λόγο? Γιατί θέλω να γίνει σαν αλεύρι. Ωραία. Πάμε να το χτυπήσουμε. Εδώ. Το χτυπάω περίπου 30 δευτερόλεπτα για να γίνει πολύ μικρούλι. Τέλεια. Αυτό ήτανε. Άρα παίρνουμε το μπολ που είχαμε πριν, που είχαμε βάλει και βάζω τη βρώμη. Τέλεια. Τώρα μπορούμε να διαλέξουμε. Θα πάρουμε μερικά καρύδια, έτσι. Όσα καρύδια θες μπορείς να βάλεις. Εγώ βάζω περίπου τόσο. Μπορώ να βάλω πιστίκι υγιεινής. Okay. Βάζω μερικά πιστίκια. Ωραία. Τώρα μπορώ να βάλω και άλλα hazelnuts, δηλαδή μπορώ να βάλω τώρα, εγώ έχω τα φουντούκια ή μπορώ να βάλω κάσιους όπως έχω εδώ. Βάζω μερικά κάσιους. Εδώ, στρακ. Και το μυστικό τώρα είναι πόσο πολύ εγώ θα τα αλέσω. Τα θέλω πιο crunchy, δηλαδή τα θέλω πιο, πώς το λένε, πιο μεγάλα κομμάτια, πιο μικρά κομμάτια, το αφήσω πάνω σε αυτό. Έτοιμο. Βλέπεις, λίγο θέλει. Και όπως βλέπεις έχει αυτό την υφή, έχει μικρά και μεγάλα κομματάκια και αυτά μέσα στον μπολ. Ορίστε. Τώρα, σε αυτό εδώ μπορώ να βάλω και coconuts. Όπα. Καρύδα. Βάζω και λίγη καρύδα. Κάτσε γιατί μου σπάσει τώρα το σακουλάκι. Βάζω και λίγη καρύδα. Τώρα αυτό θέλει. Ωραία. Έβαλα και λίγη καρύδα μέσα εδώ. Θα βάλω και λίγο cocoa powder. Κακάο. Λίγο, μην το μπουκώσει πολύ, γιατί θα γίνει πολύ τέτοιο. Ωραία. Και το μυστικό ποιο είναι? Να το γεμίσουμε με πρωτεϊνούχο ρόφημα. Έτσι, για την πρωτεΐνη μας κτλ. Εδώ τώρα θα βάλω 3 με 4 κουταλιές, δηλαδή 1, 2, 3 και άμα δεις, άντε, να βάλω και λίγο ακόμα. 4. Και έβαλα 4 κουταλίτσες ρόφημα. Ωραία. Και θα το ανακατέψω όλο με μία μαρίζ. Πάρω αυτήν. Και το ανακατεύω όλο να γίνει ένα ωραίο σοκολατένιο μείγμα. Και θα περιμένω μετά να ρίξω και τα υγρά.
Βλέπεις, δηλαδή όλα τα καρύδια. Κοίτα τι ωραίο που έχει γίνει. Τέλειο έχει γίνει. Το βλέπεις? Ξέρω, φαίνεται. Φαίνεται. Και έχει γίνει το λοιπόν ένα πράγμα μπόμπα. Ωραία. Αυτό είναι έτοιμο. Τώρα, αναλλακτικά μπορείς να βάλεις και dried raspberries. Εγώ θα βάλω μερικά, έτσι γιατί όχι. Θα βάλω έτσι μια χούφτα. Ωραία. Το ξανά ανακατέψουμε. Εκεί. Τέλεια. Τώρα, πάμε να ετοιμάσουμε το ταψί. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Πώς θα ετοιμάσω εγώ το ταψί? Θα πάρουμε μεμβράνη. Όπα. Εδώ είμαστε. Θα πάρουμε μεμβράνη, θα πάρω ένα τέτοιο ταψάκι, το βλέπεις? Πυρηχό είναι. Και τι θα κάνω τώρα εδώ? Θα το ντύσω. Θα το ντύσω. Μία από εδώ. Όπα. Και θα το βάλω εδώ. Αυτή είναι η μία μεμβράνη. Θα χρειαστούμε δύο μεμβράνες. Μία για πάνω και μία για το καπάκωμα μετά. Άραγε εδώ έχουμε βάλει τη μεμβράνη. Ωραία. Για να δω πως είναι. Μπράβο. Αυτό έχει γίνει. Άραγε θα το βγάλω από εδώ μέσα. Πρόσεξε γιατί αυτό τώρα καίει λίγο. Δεν πειράζει όμως. Και θα το ανακατέψω ώστε να γίνει, να λιώσει όλο. Γιατί πρέπει να είναι η σοκολάτα όλη λιωμένη, αλλιώς θα έχω κομματάκια σοκολάτα, επειδή θα κρυώσει όταν θα το βάλω μέσα στα στερεά. Βλέπεις, τα ανακατεύω. Έτσι το κάνω. Ωραία. Το ανακατεύω, το λιώνω. Βλέπεις το έχω κάνει. Έχει γίνει πάρα πολύ ωραίο. Και μας χοβολάει τέλεια. Τα τι ωραία που έχει γίνει. Πίστευτο. Το μέλι του με τη σοκολάτα του και όλα. Ωραία. Τώρα, αυτό, θα το πιάσω, όχι καίει. Αυτό τώρα το μείγμα, το βλέπεις, θα το βρίξω μέσα εδώ. Όπα, μέσα εδώ το ρίξω. Χοπ, όπως είναι. Τέλεια. Και αυτό τώρα όλο θα το ανακατέψουμε. Μην το φοβάσαι. Εντάξει. Το ανακατέψουμε καλά καλά. Να γίνει μια ωραία πάστα. Έτσι, μην το φοβάσαι ότι θα γίνει πολύ μαλακό ή πολύ σκληρούλι. Δεν μας πειράζει. Εδώ. Λοιπόν, στη δική μου την περίπτωση τώρα βλέπεις ότι αυτό θέλει λίγο παραπάνω ζουμί ακόμα. Άραγε θα στύψω και ένα τρίτο πορτοκάλι. Σε αυτή την περίπτωση. Οκ. Στύψω και άλλα δύο πορτοκάλια. Ωραία. Τέλεια. Γιατί μου βγήκε πολύ στεγνό. Τώρα έγινε ωραίο. Και πρέπει να πάρεις όλο το μείγμα,
αυτό που είναι ακόμα σαν αλεύρι κάτω-κάτω, δηλαδή το αναποδογυρνάω, βλέπεις, το αναποδογυρνάω, ώστε να γίνει όλο μία μάζα. Αυτό. Εκεί. Τέλεια. Και είναι έτοιμο το μείγμα μας. Τώρα αυτό το μείγμα όλο θα πρέπει να μπει εδώ μέσα. Okay. Και απλά το ρίχνω μέσα στη φόρμα του. Εδώ. Όπα. Το βλέπεις? Εδώ. Βλέπεις, όλοι δουλεύουμε στο σπίτι. Ο ένας καθαρίζει, ο άλλος μαγειρεύει. Λοιπόν, όπως βλέπεις αυτό κολλάει λίγο. Εδώ έχω ένα κόλπο. Το κόλπο μου ποιο είναι? Θα βάλω λίγο νερό στο μπολ. Ωραία. Και θα βρέξω τη σπάτουλα. Για να μην μου κολλάει. Βλέπεις τι, τώρα δεν μου κολλάει. Εδώ. Να πάει σε κάθε γωνία και το θέλω λεπτούλι. Κατάλαβες? Εδώ. Εδώ. Ή μπορείς να φορέσεις γάντια μαγειρικής μιας χρήσεως και αυτό δουλεύει. Εδώ. Το βλέπεις και το κάνω σαν έναν πάτο. Το κάνω. Εδώ. Τέλεια. Τώρα. Θα το καπακώσω με ένα δεύτερο κομμάτι μεμβράνη. Εδώ. Βλέπεις, απλά το καπακώνω. Χοπ. Εδώ. Κοίτα, και τώρα απλά το πατάω ώστε να φτιαχτεί η φόρμα του. Εντάξει. Πατάω για να γίνει ωραία η φόρμα του. Τώρα μπορώ να το σκεπάσω κιόλας έτσι όλο. Εδώ, βάλω τη μεμβράνη. Εδώ και να το κάνω όμορφα και ωραία. Πολύ νόστιμο. Βλέπεις, θα το κάνω δηλαδή πολύ πικτό και πατικωτό. Τέλεια. Αυτό. Και είμαστε έτοιμοι. Αυτό τώρα θα το βάλω στο ψυγείο για μερικές ώρες. Και με το που είναι έτοιμο θα το αναποδογυρίσω, θα βγάλω όλη τη μεμβράνη και θα το κόψω σε κομματάκια μικρούλικα. Αυτά που είχα φτιάξει εγώ ήταν λίγο πιο μεγάλα, αλλά μικρούλικα κομματάκια και θα είναι τέλειο. Ελπίζω να σου άρεσε η συνταγή, πάρα πολύ εύκολη, ωραία. Να εμπνευστείς. Γεια σου Σόνια, πες γεια στον Αλέξανδρο. Γεια σου Αλέξανδρε, Όπα, καλησπέρα. Εντάξει, τα φιλιά μας από Σόφια, τσάο.